Τώρα τραβάω βίντεο. Τον Άντριο, στο φίλο μου. Ω μαλλί σήμερα, Αντρέα, με για το μαλλί. Με για το μαλλί. Για το δώσε, ανεβάστε και μετά πάει δύο, κατεβάστε. Έλα Λία. Τράβα μας σιώνς. Τι θες? Τραβάω, τι βλέπεις μέσα Και ποιο πατήσω? Τίποτα, δεν βλέπω. Δεν σου πάει εσένα. Λοιπόν, τώρα έχουμε απόφυες και μπορούμε να ντυθούμε φιλιζόλ. Είμαι χοντρός και δεν με χωράει το κτί. Πόσο χωρέσει μου. Λοιπόν, γεια. Δεν το χωράει. Κάνε μου ένα στριπτίζ, έλα, γύρω, τράβα τον αυγείο όπως η... Έλα μου, τελειώνεται. Εσύ τράβα. Τώρα έγινε σακάκι. Λοιπόν, αυτή τη δουλειά κάνουμε στην οικοδομή. Το πιστό του βλέπουμε. Έλα, εντάξει, για να τελείωσε, έλα. Τράβα. Πάμε Γιάννη, έλα. Έτσι. Γεια, τράβα. Είναι καθόλου φελιζόλ, Αντρέα. Κάμε εδώ ρε μαλακά. Είναι καθόλου φελιζόλ. Είμαι στο πράγμα 10 δρόνια μου ρε κόνιονο. Έλα Γιάννη, πάμε. Έλα στον άλλο. Πάρε για το. 5,5. Έλα Αντρέα. Φεύγα το θα είναι τώρα. 5, 6, 30, 33 μετά. Περιμένει το κουστούμι του Αντρέα παρακαλώ. Αντρέα, το κουστούμι εδώ. Μπορεί να το σκοτώσεις μόνο. Πάμε. Πάρ' το κουστούμι τώρα.